Νάτι, κοτούλα Μπράχμα. Νάτι, κοτούλα Μπράχαμ συνήλθε και μπήκε στο κοτέτσι των Σίλκι. Συνήλθε πλήρως η κοτούλα Μπράχμα. Έπαθε ένα σοκ από τα κοκόρια στο κοτέτσι των Σίλκι. Αλλά παρόλα αυτά συνήλθε. Νάτες οι κοτούλες. Εδώ δεν φαίνονται καλά. Η κότα φαίνεται εδώ, για αυτήν ήρθα να σας δείξω. Πόρε, δείτε εδώ κότα, να χαίρετε το μάτι σου. Γεια σας, Ελληνική Φάρμα.